Καλώς ήρθατε στην Athens Laser Site. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσουμε την καινούργια επέμβαση καταράκτη με τη χρήση του femtosecond laser και χρησιμοποιώντας το μοντέρνο μηχάνημα laser Lens X της Alcon. Το laser βοηθάει το χειρουργό με το να δημιουργεί μικρές εστίες πλάσματος που διαχωρίζουν τους ιστούς από ακτίνες laser πολύ μεγάλης ακρίβειας και υπερβραχίας διάρκειας. Όταν όλα αυτά τα εστιακά σημεία πλάσματος δημιουργούνται κατά χιλιάδες ανά δευτερόλεπτο, δημιουργούν ενιαίες επιφάνειες διαχωρισμού των ιστών ή τομών μέσα στον καταράκτη. Έτσι, ο καταράκτης είναι ήδη διαχωρισμένος από την αρχή του χειρουργείου χωρίς να χρειάζεται περαιτέρω διαχωρισμό. Το μηχάνημα είναι πολύ φιλικό προς τον ασθενή, καθώς εντυπώνεται πολύ εύκολα στην επιφάνεια του οφθαλμού του ασθενή και σταθεροποιώντας το μάτι και ακολούθως δημιουργεί όλες τις σωστές τομές που χρειάζονται για να βοηθήσουν τον χειρουργό στην αφαίρεση του καταράκτη. Έτσι ο χειρουργός δεν χρειάζεται να κάνει οποιαδήποτε περαιτέρω τομή, απλώς εισέρχεται στο μάτι και αφαιρεί τους ιστούς που χρειάζονται και τον ίδιο τον καταράκτη. Ειδικά στο κέντρο μας χρησιμοποιούμε στην Ελλάδα μόνο εμείς την καινούργια τεχνική της διαφακικής διαχώρησης των ιστών, οπότε τα κομμάτια του καταράκτη αργότερα μπορούν να αφαιρεθούν με πολύ μεγάλη ευκολία. Αν αυτό συνδυαστεί με τις καινούργιες τεχνολογίες τριπλοεστιακούς, πολυεστιακούς εντοφακούς, τότε ο ασθενής θα έχει το απόλυτα επιθυμητό αποτέλεσμα και της αφαίρεσης του καταράκτη του, άρα και της πλήρης ανεξαρτησίας από γυαλιά τόσο μακριά όσο και για κοντά στην πρεσβειοπία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.